Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι ο Πιτέλης και σήμερα θα παίξουμε Farming Simulator 2022 το Part 2, που σήμερα σε αυτό το Part έχουμε να θερήσουμε λίγα χωράφια και έχουμε και να σπείρουμε και να οργώσουμε. Έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε, γι' αυτό ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είχαμε σταματήσει εδώ πέρα, είχαμε αφήσει την κομπίνα εδώ πέρα. Όπως θυμάστε, είχαμε θερήσει και αυτό το χωράφι που είχε κανόλα. Την έχω φορτωμένη πίσω στην κομπίνα. Να την κανόλα 6.422 λίτρα. Είναι εδώ πάνω, να την. Και τώρα περιμένουμε τη στιγμή που να μαζέψω λεφτά. Όπως για καλή μας τύχη βλέπετε πόσα λεφτά έχουμε. Να πάμε να διάσουμε το wheat σε μια καρότσα, να τα διάσουμε στο σιλό μας. Το κάνω αποθήκη. Άρα για να το κάνω τέτοιο, περάσουμε χαλίκι όλο εδώ πέρα. Ωραία, το κάναμε γι' αυτό. Λίγο εδώ πέρα να αφήσουμε αυτά εδώ. Ωραία. Και τώρα δεν υπάρχει τίποτα, όπως βλέπετε, δεν υπάρχει καν χωράφι. Είναι όλο καλυμμένο. Λοιπόν, τώρα πάμε ξανά στα constructions, buildings, και θα πάμε εκεί που λέει silos. Θα βάλουμε σιλό. Θα βάλουμε ένα καλό σιλό για αρχή. Βάλουμε 8.000. Βάλουμε ένα τέτοιο, δεν λέτε να βάλουμε ένα τέτοιο. Εγώ θα βάλω ένα τέτοιο κατά τη γνώμη μου. Το βάλουμε ένα. Το βάλουμε εδώ. Μια χαρά. Θα πάρουμε το τραχτέρι μας και θα διάσουμε εδώ πέρα. Διάσουμε το wheat. Αδειάζουμε το wheat. Και θα κάνουμε και μια μικρή στάση. Να πάμε να ξαναπάρουμε το wheat που είχαμε βάλει στο σιλό κάτω, θυμάστε, στο τρένο. Εκεί πέρα κάτω θα πάμε. Και φτάσαμε. Εδώ το είχαμε αποθηκεύσει τελευταία φορά. Να το φορτώνουμε αργά και σταθερά. Μια χαρά. Περιμένουμε να φορτώσει. Όσο περιμένουμε να φορτώσει, θέλω να σας υπενθυμίσω να κάνετε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι μου για να πούμε προτινόμενα στο YouTube, να χτυπήσουμε νούμερα, και ελπίζω να σας αρέσει το content που κάνω και αυτά. Είμαστε 70%, 80, 90 και 100. Πήραμε 52.000 λίτρα wheat. Λοιπόν, αφού πήραμε τόσο πολύ wheat, τώρα θα κάνουμε μία. Τώρα θα πάμε μέσα από εδώ. Εδώ για καλή μας τύχη ο άνθρωπος τα έχει θερήσει, τα soybeans. Εμείς δεν τα έχουμε θερήσει ακόμα, όπως και αυτός εδώ τα έχει θερήσει και έχει βάλει. Εδώ παιδιά τα sugar beet είναι ό,τι χειρότερο κατά τη γνώμη μου να σπείρεις. Παιδί είναι πολύ μεγάλη διαδικασία. Θα δώστε μου λίγο μισό λεπτό, τώρα τι είναι. Πατάτες ήταν. Γιατί ενδιαφέρομαι να αγοράσω αυτό το χωράφι. Πραγματικά ενδιαφέρομαι. Λοιπόν, πηγαίνουμε και αυτό εδώ πέρα το φορτίο στο σιλό μας. Εδώ θα μαζέψουμε τα ηλιοτρόπια, καλαμπόκι και ξανά ηλιοτρόπια νομίζω είναι εδώ παρακάτω. Δεν είμαι σίγουρος. Δεν είμαστε. Και σε άντες.
Σύνολο έχουμε 72.000 λίτρα wheat. Αφήνουμε εδώ το τραχτέρι. Παίρνουμε την κομπίνα μας. Σηκώνουμε. Πάμε εδώ. Και φτάνουμε στο χωράφι μας. Ανοίγουμε την κομπίνα. Και φερίζουμε. Α, δεν έχω ξεφορτώσει την κανόλα. Πάθαμε μεγάλη ζημιά. Πόπα μπάγκα. Πάθαμε μεγάλη ζημιά. Δεν πειράζει, soybeans είναι αυτά. Φέρουμε το συγκεκριμένο εδώ πέρα. Ωραία, τα άφησα. Πιάσαμε όλα. Ωραία. Τώρα, λοιπόν, θα πάμε να αγοράσουμε και ένα corn header. Στην προκειμένη περίπτωση θα αγοράσουμε αυτό. Έτσι εδώ, μπράβο. Μια χαρά. Εδώ είμαστε. Ανοίγουμε και το header και πάμε σιγά σιγά να τέλειωσουμε. Θα ξεκινήσω από τελειοτρόπια. Σχεδόν τελειώσαμε. Και αυτά. Και αυτά. Λίγο μισά. Και τελειώσαμε. Χελοκυλοτρόπια. Νομίζω. Αφήστε λίγο να αγοράσουμε λίγο αυτό εδώ πέρα το χωραφάκι. Αγοράσουμε το 53. Ωραία, ωραία, πάμε. Ποιος μας στέλνει τώρα μήνυμα. Ναι, το ξεφορτώσουμε και αυτό εδώ πέρα. Τα ηλεκτρόπια. Έλα, έτσι πράγμα. Και αυτό ήταν, παιδιά, το σημερινό βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε.